Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Μετά από πολλά χρόνια, οι γενιές που έρχονται θα κρίνουν αυτό που ζούμε εμείς σήμερα. Αυτό που θα έχουν να πούν, ανεξάρτητα με το πώς θα πάει η χώρα, κρίνοντας και συμπολίτευση και αντιπολίτευση, θα είναι ότι για μια ακόμα φορά στην ελληνική ιστορία αυτό το οποίο επικρατεί είναι η διχόνοια, η αρρώστια της φυλής μας. Αυτό βγήκε ξεκάθαρα και σήμερα από τις τοποθετήσεις όλων των ομιλητών. Προέρχομαι από μια οικογένεια η οποία κάποτε καταστράφηκε στην μικρασιατική καταστροφή εξαιτίας αυτής της διχόνοιας. Το έχω πει πολλές φορές και θα το λέω συνέχεια. Και τότε οι Έλληνες δεν μπορούσαν να συνοηθούν. Καλή πολιτική και από τη μία πλευρά και από την άλλη πλευρά ακόμα καλύτερη. Άτομα που μείναν στην ιστορία ως πάρα πολύ καλή πολιτική. Αλλά τι έγινε, η διχόνοιά μας οδήγησε στην καταστροφή. Αυτό πρέπει να το έχουμε πάντοτε στο μυαλό μας. Και να είσαστε βέβαιοι ότι όταν έρθουν οι επόμενες γενιές και θα μας κρίνουν, αυτό που θα έχει μείνει είναι ότι τα πολιτικά κόμματα δεν κατόρθωσαν να συνοηθούν για μια ακόμα φορά στην ελληνική ιστορία. Άκουσα με προσοχή τους συναδέλφους από το ΣΥΡΙΖΑ και νομίζω ότι αν η Τρόικα ήθελε να βρει συμπαραστάτες, τους βρήκε απολύτως. Τα ίδια πράγματα που επισημαίνει η Τρόικα επισήμαναν και όλοι οι συνάδελφοι της αντιπολίτευσης. Τα ίδια επιχειρήματα της Τρόικας, τα ίδια επιχειρήματα ακούστηκαν από όλους τους συναδέλφους. Και το θέμα είναι ότι δεν έχω καταλάβει. Θέλετε να κλείσει συμφωνία? Δεν θέλετε να κλείσει συμφωνία? Θέλετε να πάμε στις εκλογές χωρίς να έχει κλείσει συμφωνία? Κοιτάξτε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στη δημοκρατία δεν υπάρχει αδιέξοδο. Είναι οι εκλογές και πάμε και εγώ σας λέω ότι κερδίζετε. Και έρχομαι τώρα πάλι στους ομιλητές που κρίναν τον προϋπολογισμό. Πολύ σωστά ο ΣΥΡΙΖΑ είχε ορίσει αναυπουργείο ομιλητή, ο οποίος κυρίως μιλούσε για τις περικοπές που κάνουν τα υπουργεία. Και τι θέλετε να γίνει, κύριοι συνάδελφοι? Πού θα βρείτε εσείς τα λεφτά? Η κυβέρνηση τουλάχιστον φέρνει ένα προϋπολογισμό, είναι ο τρίτος προϋπολογισμός. Οι δύο προηγούμενοι δεν έπεσαν έξω και το ξέρετε καλά ότι δεν έπεσαν έξω. Άσχετα αν λέτε ότι το πρωτογενές πλεόνασμα βγήκε από εκεί ή από εκεί, αλλά έξω δεν έπεσαν και δεν έπεσαν για πρώτη φορά στην πολιτική ιστορία από τη μεταπολίτευση και μετά. Και ερχόσαστε και λέτε κόβουμε αυτά τα λεφτά από τον αθλητισμό, αυτά. Ωραία, κανένας δεν θέλει. Ξέρετε πόσο θα ήθελε ο κύριος Σταϊκούρας να πάω αύριο στο Υπουργείο του και να μου πει πάρε κύριε συνάδελφε 500.000 ευρώ να κάνεις κολυμβητήριο στη Μυτιλήνη? Δεν θα το θέλατε κύριε Υπουργέ πάρα πολύ? Εσείς στη Λαμία κάνατε και κακώς το κάνατε, για την περιφέρειά σας πολύ καλώς, αλλά εν πάση περιπτώσει θέλω να σας πω ότι όλοι θα θέλαμε να ζούμε σε αυτή την πραγματικότητα όπου να υπήρχαν λεφτά, να μοιράζονται λεφτά, να αυξάνονται οι δαπάνες. Πραγματικά ο ελληνικός λαός υποφέρει, είναι γεγονός, αυτό δεν το αμφισβητεί κανένας, έχει κάνει τεράστιες θυσίες και τώρα πλησιάζουμε στο τέλος. Τι θέλετε να γίνει? Θα καταργήσετε το μνημόνιο με το ένα άρθρο που λέγατε? Θέλετε να κλείσει συμφωνία? Για να περιμένουμε να καταργήσετε το μνημόνιο με το ένα άρθρο. Ξεκαθαρίστε τα όλα αυτά, να ξέρουμε με τι. Και κυρίως να ξέρει ο ελληνικός λαός όταν θα φτάσει να ψηφίσει στις εκλογές ότι σας ψηφίζει για αυτό το συγκεκριμένο λόγο. Άκουσα τον συνάδελφο και συμπατριώτη μου βουλευτή, τον κύριο Συφουνάκη, ο οποίος πολύ εύκολα απέδωσε όλα τα κακά στην διακυβέρνηση της κυβερνήσεως Καραμανλή. Νομίζω ότι πιο κοντόφθαλμο και πιο έξω από κάθε λογική πράγμα δεν υπάρχει.
Από το 81 και μετά μπήκαμε σε μια διαδικασία στην οποία πολλές φορές μπήκε και η Νέα Δημοκρατία, σε μια διαδικασία παροχών από λεφτά τα οποία δεν είχαμε. Και αυτό το πράγμα πρεσβεύετε και εσείς σήμερα. Και προσέξτε, κάποτε μπορεί να βρίσκαμε δανεικά. Τώρα όταν θα έρθετε, με αυτά που λέτε, είναι βέβαιο ότι δεν θα βρείτε δανεικά. Πώς θα βγείτε στις αγορές? Ο κύριος Σακαλώτος, τον οποίον πραγματικά εκτιμώ και χαίρομαι που κάθεται και παρακολουθεί, είναι ο μόνος εισηγητής που βρίσκεται στην αίθουσα και είναι προς τιμήν του. Αλλά πείτε μου, είστε ένας πολύ καλός οικονομολόγος, σπουδασμένος στο εξωτερικό, με εμπειρία. Δεν μπορείτε να πείτε, σας το ρωτάνε οι δημοσιογράφοι στα διάφορα πάνελ, σας το ρωτάνε συνάδελφοι βουλευτές. Πείτε μας, πώς θα βρείτε όλα αυτά? Είπε η κυρία Αυλωνίτου για τον αθλητισμό, ότι γίναν περικοπές 80%. Ας μας πει η κυρία Αυλωνίτου, πού θα βρει τα λεφτά όταν αύριο θα είναι υπουργός αθλητισμού να καλύψει αυτό το 80%. Κοιτάξτε, θα κριθούμε συνολικά και συνολικά μπορεί να μην κριθούμε άμεσα συνολικά, αλλά στο μέλλον θα κριθούμε σε μια πολύ δύσκολη στιγμή για την πατρίδα μας και τότε δεν ξέρω αν θα υπάρχει κερδισμένος ή χαμένος. Μπορεί κερδισμένος ή χαμένος να υπάρξει σε εκλογές, αλλά η συνολική παρουσία του πολιτικού κόσμου, του πολιτικού δυναμικού θα έχει κρίση αρνητική. Τελειώνω, κύριε Πρόεδρε, λέγοντας το εξής. Είναι χρυσή ευκαιρία να πάμε συνταγματική αναθεώρηση. Να μου πείτε, άργησε η κυβέρνηση να το φέρει? Να σας πω, ναι, άργησε να το φέρει. Αλλά αν δεν πάμε σε κάτι το οποίο συμφωνούμε ούτως ή άλλως όλες οι πολιτικές πλευρές ότι πρέπει να γίνει, αν δεν πάμε σε αυτή την αναθεώρηση, σκεφτείτε ότι όλα θα πάνε έτσι για να ξαναγίνει συζήτηση το 2020. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν έχω καμία ανησυχία και κανένα άγχος για τις εκλογές. Το ζητούμενο όμως είναι με μεγάλη σκέψη ο καθένας μας να κάνει τις επιλογές του και να δούμε τι συμφέρει στην πατρίδα μας. Εγώ δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι αυτό που συμφέρει στην πατρίδα μας είναι αυτό το οποίο ζητάτε. Και να είσαστε βέβαιοι ότι αν τα πράγματα πάνε όπως εσείς τα θέλετε, θα είσαστε οι πρώτοι που θα το μετανιώσετε. Παρακαλώ, ολοκληρώνω. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ. Η κυρία Αγγλέση έχει λόγο και μετά η κυρία Μακρύ. Τα πιο